Συνάδελφοι, καλησπέρα και από την Αθήνα. Μας έρχεται λίγο το τρένο, φαίνεται δεν είναι και τόσο ακριβή τα δρομολόγια. Και να δούμε μερικά πράγματα. Καλή νομίζω, εντάξει, είναι η σημερινή σου δουλειά. Μετά όμως από 4 χρόνια περίπου που έχει μια δραστηριότητα η ΠΑΣΕΒΕ, καλό είναι να ξαναθυμηθούμε λίγο μερικά ζητήματα. Δηλαδή, να δούμε στην ουσία τους, είπε βέβαια εισήγησε αρκετά πράγματα. Τι είναι η ΠΑΣΕΒΕ, ή μάλλον να το πιάσουμε ανάποδα. Τι δεν είναι η ΠΑΣΕΒΕ. Επειδή αναπτύχθηκε και μια διαπάληση στο συνδικαλιστικό κίνημα αυτό το διάστημα και φροντίσανε αρκετά νωρίς να μας πωλήσουν και τα μπέλες. Για παράδειγμα, είπαν ότι η ΠΑΣΕΒΕ είναι παράταξη. Δεν είναι παράταξη η ΠΑΣΕΒΕ. Οι πολιτικές δυνάμεις που κατέβαιναν στο συνδικαλιστικό κίνημα στις εκλογές έχουν δικές τους παρατάξεις. Έχουμε αρκετές παρατάξεις, δεν χρειαζόμαστε άλλες. Μερικοί είπαν ότι είναι συνδικαλιστική οργάνωση. Δεν είναι συνδικαλιστική οργάνωση. Δεν χρειάζεται σήμερα, δεν είναι απαραίτητο μια παράλληλη συνδικαλιστική, ένας παράλληλος συνδικαλιστικός κορμός έξω από τη σύγκλη πάνω. Νομίζουμε ότι στις σημερινές συνθήκες αυτός ο κορμός συνδικαλιστικού κόμματος που υπάρχει είναι αρκετός. Τι είναι λοιπόν η ΠΑΣΕΒΕ. Το είπε η εισήγηση με διάφορους τρόπους, δεν θα την επαναλάβω. Είναι με τις λιγότερες δυνατές κουβέντες, είναι αυτό που λέμε συσπήρωση των αντιμονοπολιακών δυνάμεων. Ωραία. Τι σημαίνει όμως αυτό. Δηλαδή, ποιο είναι το περιεχόμενο του. Δεν θα το πω περιγραφικά, θα πω λίγο στην ουσία. Καταρχήν, ΠΑΣΕΒΕ είναι σωματεία. Δεν έχει κανένα νόημα ύπαρξης η ΠΑΣΕΒΕ εάν δεν μπορεί να δράσει μέσα στα σωματεία. Μαζί με τα σωματεία, εάν τα σωματεία δεν αποτελέσουν τον κορμό της ΠΑΣΕΒΕ. Και ομοσπονδίες βέβαια. Δεν συζητάμε όλα τα συνδικαλιστικά όργανα, αλλά κυρίως τα σωματεία. Έχει μεγάλη σημασία όμως αυτό. Για την ΠΑΣΕΒΕ και για τη λειτουργία τους. Αυτά τα σωματεία που υπάρχουν σήμερα λειτουργούν. Έχουν προσανατολισμό. Προσανατολισμό τι. Προσανατολισμό πάνω στα προβλήματα των αυτοαπασχολούμενων. Τουλάχιστον. Γιατί ξέρετε ότι υπάρχουν σωματεία, σφραγίδες, υπάρχουν σωματεία που κάνουν σεμινάρια και αυτό θεωρούν συνδικαλιστική δράση. Όχι, καμία σχέση με αυτά. Έχουν λοιπόν προσανατολισμό πάνω στα προβλήματα που απασχολούν τους αυτοαπασχολούμενους. Ένα. Έχουν θέσεις τέτοιες που να ανταποκρίνονται στα πραγματικά προβλήματα. Και τρίτο, είναι διατεθειμένα, είναι σε θέση να αγωνιστούν για αυτές τις θέσεις, να έχουν δράση τέτοια αγωνιστική. Επομένως, αυτή η κατηγορία των σωματείων μας ενδιαφέρει και το λέω καθαρά και εξ αρχής, ότι δεν έχουν όλα τα σωματεία τέτοιο χαρακτήρα. Εμείς βέβαια θέλουμε και αυτά τα σωματεία που υπάρχουν να αποκτήσουν τέτοιο χαρακτήρα. Αγωνιστικό δηλαδή προσανατολισμό, να έχουν χαρακτήρα και θέσεις αντιμονοπολιακές. Και το λέω με την ευκαιρία, επειδή έχουμε τις εκλογές των σωματείων το επόμενο διάστημα, περίπου ένα 60-70% των σωματείων της ΚΕΣΕΒΕ έχει αρχιερεσίες τους επόμενους μήνες, μέσα σε αυτό το χρόνο, οι περισσότερες τους επόμενους 2-3 μήνες. Έχει μια αξία λοιπόν, όπως σωστά είπε και η εισήγηση, καταρχήν να πάμε στα σωματεία να βάλουμε στις θέσεις ΠΑΣΕΒΕ, ανοιχτά. Και για ψήφιση. Να βάλουμε τις θέσεις ΠΑΣΕΒΕ να ψηφιστούν. Δεν πειράζει, ας καταψηφιστούν, δεν είναι και το πρόβλημα. Δεν υπάρχουν σε όλα τα σωματεία όλοι αυτοί οι συσχετισμοί. Αλλά να το βάλουμε για 2-3 λόγους. Ο ένας λόγος είναι για να προκαλέσουμε τη συζήτηση, τον προβληματισμό. Το δεύτερο, για να ζωντανεύσουμε τα σωματεία. Γιατί ξέρετε, όλη αυτή η κρίση
Και όχι μόνο η κρίση που ατώνησε και το συνδικαλιστικό κίνημα και δημιούργησε προβλήματα, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Τα προηγούμενα χρόνια ο κύριος προσανατολισμός των σωματείων ήταν κυρίως συντεχνιακά κλαδικά αιτήματα. Στις σημερινές συνθήκες, το να πεις, ας πούμε, ότι ένα σωματείο σήμερα χρειάζεται τέτοιου είδους αιτήματα, μάλλον είναι για γέλια, να σας πω. Γιατί έχουν ατονίσει